Oh my god. Oh my god. Τι είναι αυτό? Love test. Λέει. Τι είναι αυτό, παιδιά? Τι. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτά? Όχι, δεν γίνεται να λέω παιχνίδια. Λοιπόν, ας πάμε να παίξουμε ένα μπαντά ice cream. Να μας έχει κρατήσει. Οπότε λέω να φύγουμε από εδώ πέρα. Έχετε καθόλου musical? Ένα player. Θα χαμηλώσω το sound. Εκεί. Αυτό. Οκ. Απλά. Τρία. Αυτό. Ελπίζω να ανοίξει εύκολα αυτή τη φορά. Είναι το 3, γιατί δεν είχε κάτι άλλο να παίξω. Να πάρουμε, λοιπόν, θα πάρουμε αυτό και αυτό. Εσύ πώς ακούγεται έτσι. Οκ, πες να το έχω ξαναπαίξει. Σε περίπτωση που το έχω ξαναπαίξει, απλά δεν ξέρω γιατί δεν το έχω ξαναπαίξει. Σπάει πάγο. Ναι. Πολύ δύσκολο επίπεδο. Αν αυτό το χάλε επίπεδο που τότε θυμάμαι να μην είχα περάσει. Ή το είχα περάσει εγώ, δεν θυμάμαι πλέον. Υπάρχει παιδιά για αυτό το ενδεχόμενο. Ναι, υπάρχει. Άλλο δεν θυμάμαι αν όχι. Ναι, και από το μεταξύ έκατσα δίπλα του και πήρα το κερασάκι του. Όχι, αυτό είναι το χειρότερο level. Ξυπνήσανε. Γίνανε θυμωμένα. Lemon pie. Το lemon δεν πάει πουθενά. Ναι, νικήσαμε. 3 level ήταν αυτό. Όχι, αυτό είναι το τρίτο level, αλλά... Τεστ. Σύννεφο. Είναι απλά ένα σύννεφο, παιδί μου. Είναι αυτό το πράγμα που γίνεται σύννεφο, επειδή δεν ξέρω γιατί. Σοβαρά. Δεν ξέρω γιατί γίνεται σύννεφο. Αλλά έχει πάρα πολύ φάση όταν γίνεται σύννεφο. Γίνεται πραγματικά ο κακός χαμός. Προσπαθώ να νικήσω τη φάση.
πολύ απλή και χαζή. Πήγε. Νομίζω δεν μπορεί να μπει μέσα, πήγαινε μόνο γύρω-γύρω. Δεν ξέρω τι γίνεται. Είχα ξεχάσει ότι έχει 4 φρούτα. Οπότε ναι. Creeper. Με τζι, για λίγο δεν με σκότωσε έτσι. Δεν με χτύπησε που λέμε. Φύγε. Με ενοχλεί. Και μετά είναι και 2 ανανάδες. Πήρα ανανά. Ναι, νικήσαμε. Οκ, αυτό είναι λίγο δύσκολο παιχνίδι. Απλά. Don't worry, guys. Όλα θα γίνει. Όλα θα γίνει. Λοιπόν, τα αφήνουμε αυτά κανονικά να κάνουν το χείρο τους και πάμε σε αυτά. Τα οποία δεν θα κάνουν δυστυχώς το γύρο τους. Τώρα αυτά έχουν χωριστεί. Υπάρχει περίπτωση να χωριστούν. Ναι, περάσαμε αυτό το επίπεδο, το χαζό επίπεδο. Το χαζό επίπεδο. Το επόμενο είναι έχει πάρα πολύ πλάκα. Το καλύτερο επίπεδο ever δεν θα το λέγεις, αλλά παγωτό. Γι' αυτό λέγεται την πάντα ice cream. Όχι, κοίτας. Ωραία. Ελπίζω να μην με φάνε τα κακά μας. Τα καλά μας, συγγνώμη. Γιατί είναι τα καλύτερα κιόλας, στο μεταξύ έχει τόσο πλάκα. Γιατί γυρνάς γύρω-γύρω και τρέχεις σαν το ηλίθι και πάξω και έχει πλάκα. Το διασκεδάζω. Είναι η πιο γελία φάση ever. Ναι, το περάσαμε. Τι είναι αυτό. Παναγία. Χτύπαντε. Με κυνηγάει το μεταξύ εδώ, τίποτα. Εκεί, ακαταλαβίστηκα τα μιλάω. Και δεν έχει μόνο μπανάνες, γιατί κακή μου τύχη δεν έχει μπανάνες μόνο. Όχι, φύγε. Καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είναι μέσα στους πάγους και καταλήγεις να πας όλους τους πάγους. Σε περίπτωση που δεν ξέρω το παιχνίδι. Τρολ. Μα τρολ. Μας τρολάει κανονικότατα. Ότι πας εδώ. Θέλει να μας τρολάρει, ρε παιδί μου. Εντάξει, τον αφήσουμε να μας τρολάρει για λίγο. Και βλέπουμε την επόμενη φορά. Εντάξει, έχει πάρα πολύ πλάκα. Δηλαδή, εντάξει. Δεν κακό το παιχνίδι. Εν πάση περιπτώσει. Τώρα, δηλαδή ξαναγίνονται οι πάγοι. Δεν το κατάλαβα το παιχνίδι.
αφού σωνόμαστε και δεν είμαστε για τα μπάζα, καλό είναι αυτό. Walk around the Christmas tree. Καλά, εντάξει, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα το λοιπά. Γιατί κυνηγιόμαστε γύρω-γύρω και τρελανόμαστε στα χαζά. Αλλά οκ. Οκ, υγεία πάνω απ' όλα. Βάζει πάγο σε αυτό που το κατάλαβα. Ή σπάει το bounce. Κάνει, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και έχει τόσο φάση. Νομίζω είναι τα δύο τελευταία. Λοιπόν... εντάξει, πραγματικά δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Σοβαρό λόγο ότι δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Παίρνουμε και μια μπανάνα. Τι κάνουμε τώρα? Μην γεννήσεις κι άλλο, σε παρακαλώ δηλαδή. Δεν με λυπάται κανείς όμως. Τι κάνουμε τώρα? Α, εντάξει, εύκολο ήταν. Νομίζω ότι ήταν λίγο πιο δύσκολο. Λοιπόν, σας αφήνω εδώ πέρα, γιατί έχει πάει πολύ μεγάλο το βίντεο. Και αφήστε από κάτω ερωτήματα και τι άλλο να παίξουμε, γιατί το έχω ξεχάσει λίγο. Τι άλλο να παίξουμε.